Γεια σας, τι κάνετε? Σήμερα θα σας κάνω ένα haul βιντεάκι και θα σας δείξω τα ψώνια που έκανα από τη Γερμανία. Πήγα πρόσφατα για 2 εβδομάδες, γύρισα πριν από λίγες μέρες και είχα πάει για να δω το αγόρι μου γιατί μένει εκεί πέρα. Και έτσι βρήκα την ευκαιρία να ψωνίσω διάφορα πραγματάκια γιατί πολλά πράγματα εκεί είναι πιο οικονομικά και επίσης είχα την ευκαιρία να πάω και σε κατάστημα της Essence, γιατί η Essence είναι γερμανική εταιρεία, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Και εκεί πέρα έχει πολλά καταστήματα τα οποία είναι αποκλειστικά Essence, είναι μόνο Essence. Και πήγα και εγώ και αγόρασα διάφορα πραγματάκια, τα οποία θα σας δείξω. Ξεκινάω. Τυχαία σειρά, τα πιάνω, δεν έχω συγκεκριμένη σειρά. Πήρα αυτήν εδώ τη λίμα, που είναι με 4 βήματα. 1, 2, 3, 4. Την έχω ήδη δοκιμάσει και μου αρέσει πάρα πολύ. Στη συνέχεια πήρα αυτό εδώ το ντεμακιγιάζ που είναι για διάβροχο μακιγιάζ ματιών. Είναι διφασικό όπως βλέπετε εδώ πέρα και έχει νομίζω και απλό, απλά εγώ πήρα αυτό εδώ για να το δοκιμάσω γιατί δεν είχα ξαναπάρει ντεμακιγιάζ για διάβροχο μακιγιάζ ματιών. Στη συνέχεια πήρα αυτήν εδώ την κρέμα. Είναι από την καινούργια σειρά, από την σειρά της Essence My Skin και είναι καινούργιες αυτές οι κρέμες νομίζω. Εγώ πήρα την... είναι oil free και είναι για ξηρό προς κανονικό δέρμα και είναι αυτή εδώ η κρεμούλα. Έχει μέσα αρρώδια από ό,τι βλέπω εδώ και μπαμπού, ναι. Είναι έτσι, έχει και τέτοιο εδώ, μυρίζει ευχάριστα. Στη συνέχεια πήρα μία πούδρα που είναι 2-in-1 Makeup and Powder, Wet and Dry λέει, δηλαδή τη χρησιμοποιείς και βρεγμένη και στεγνή, έχει μέσα ένα σφουγγαράκι και ένα καθρεφτάκι. Δεν είχα ξανακούσει κάτι για τη συγκεκριμένη πούδρα, ούτε την είχα ξαναδεί πουθενά και περιμένω να δω πώς θα βγει. Εγώ το συγκεκριμένο που πήρα είναι το 20 Natural Nude. Η απόχρωση που πήρα. Στη συνέχεια πήρα ένα Gel Tint, είναι και αυτά από την καινούργια της σειρά. Το συγκεκριμένο που πήρα εγώ είναι το 01 Hot Red. Και μυρίζουνε βατόμουρο και είναι πάρα πολύ ωραία η μυρωδιά τους. Πήρα και ένα lip gloss από μια καινούρια σειρά της Essence που λέγεται Ticket to Paradise. Είναι το ίδιο με το... η συσκευασία του είναι ίδια με το Gel Tint, αλλά δεν είναι Gel Tint, το συγκεκριμένο είναι lip gloss και έχει και αυτό το ίδιο πινελάκι, βουρτζάκι τέλος πάντων και έχει την ίδια υπέροχη μυρωδιά, βατόμουρο. Στη συνέχεια πήρα ένα μολύβι χιλιών από την Essence, ένα κόκκινο ωραίο, το νούμερο 10 Femme Fatale. Και το πήρα γιατί μου το πρότεινε μια κοπέλα στα σχόλια στο προηγούμενο μου haul βίντεο με username ματινάκι παπά εδώ στο YouTube και μου είπε ότι είναι πάρα πολύ καλά τα μολύβια της Essence, οπότε είπα και εγώ να δοκιμάσω ένα, να ακούσω τη συμβουλή της. Στη συνέχεια πήρα μια κόλλα για βλεφαρίδες, είναι μια καινούργια κόλλα που έχει βγάλει η Essence, είναι αυτή εδώ, Frame for Fame. Το κουτάκι της είναι έτσι. Δεν έχω βάλει ποτέ ψεύτικες βλεφαρίδες και θέλω να δοκιμάσω, γι' αυτό και την πήρα. Δεν ήθελα να δώσω πολλά χρήματα, γι' αυτό και προτίμησα να πάρω κάτι οικονομικό για να το δοκιμάσω πρώτα να δω πώς είναι. Έχω κάνει κάποιες αποτυχημένες προσπάθειες μέχρι τώρα, αλλά ελπίζω κάποια στιγμή να το πετύχω. Ύστερα πήρα μία σκιά από μία σειρά της Essence που λέγεται Guerrilla Gardening, κάπως έτσι. Είναι αυτή εδώ και είναι το νούμερο 01 Garden Up. Το χρωματάκι της είναι ένα πολύ όμορφο, δεν μπορώ να πω ότι έχει τρομερή απόδοση. Βέβαια την είχαν σε προσφορά 95 λεπτά, οπότε λέω στην πάρω να τη δοκιμάσω γιατί δεν έχω καμία σκιά από Essence. Στη συνέχεια πήρα ένα σφουγγαράκι για make-up, το οποίο είναι σε μορφή beauty blender, είναι λερωμένο γιατί το χρησιμοποίησα πριν κάνω το βίντεο για να βαφτώ. Είναι σαν το beauty blender στυλ, δεν έχω δοκιμάσει το beauty blender οπότε δεν μπορώ να συγκρίνω και ήταν πολύ μικρούλι σε σχέση με αυτό που βλέπετε τώρα, πολύ πιο μικρό, ήταν μέσα σε αυτό εδώ
κουτάκι, αλλά από τότε που το έβρεξα, γιατί το βρέχεις πρώτα για να το χρησιμοποιήσεις, δεν γίνεται τόσο μικρό ώστε να χωράει εδώ μέσα, γιατί ήταν πολύ πιο μικρό από αυτό που βλέπετε, ήταν και πιο λεπτούτσικο, όχι μόνο πιο κοντό. Αλλά δεν χωράει εδώ μέσα και προσπαθώ τώρα να βρω έναν τρόπο κάπου να το βάζω, γιατί είναι λίγο ευαίσθητο και δεν θέλω να κουμπάει όπου να είναι, σε ό,τι επιφανής να είναι, γιατί το βάζω στο πρόσωπό μου όσο να είναι και δεν θέλω τα μικρόβια και όλα αυτά να μεταφέρονται στο πρόσωπό μου. Και τέλος από Essence πήρα αυτά εδώ τα μαντιλάκια που είναι Makeup Remover Wipes και είναι πάλι για διάβροχο μακιγιάζ. Είναι αυτά εδώ. Είχε και πάλι και απλά και για απλό μακιγιάζ και για διάβροχο. Εγώ πάλι πήρα το διάβροχο. Έχει μέσα 15 μαντιλάκια και είναι πολύ βολικό για μέσα στην τσάντα το συγκεκριμένο, γι' αυτό το πήρα για να το δοκιμάσω κιόλας και έκανε και μόνο 99 λεπτά. Τις τιμές από όλα τα προϊόντα θα τις βάλω στο blog μου μαζί με τα προϊόντα. Βέβαια οι τιμές θα είναι τιμές Γερμανίας, δεν θα είναι τιμές Ελλάδας, αλλά όταν έρθουν εδώ πέρα κάποια, γιατί δεν έχουν έρθει όλα, αλλά όταν έρθουν εδώ οι τιμές τους θα είναι, υποθέτω, γύρω στα 50 λεπτά με 1 ευρώ παραπάνω το πολύ. Δεν πιστεύω να είναι πιο ακριβά από τις τιμές που θα σας πω. Συνεχίζουμε τώρα με τα υπόλοιπα πράγματα που αγόρασα από τη Γερμανία. Θα ξεκινήσω με ένα δωράκι που μου έκανε το αγόρι μου και είναι 2 κραγιόν από τη MAC. Το ένα είναι το Candy Yum Yum. Εδώ, να σας το δείξω. Ένα υπέροχο φούξ χρωματάκι, ματ. Ναι, μυρίζουν και βανίλια τα κραγιόν της MAC, είναι ωραία η μυρωδιά τους. Και το δεύτερο είναι, προς μεγάλη μου έκπληξη, έπαθα σοκ όταν το είδα, η αλήθεια είναι, γιατί δεν περίμενα ότι θα μπορούσε να βρει κάτι τέτοιο. Είναι το Riri Goo από τη MAC. Είναι το καινούργιο κραγιόν από τη νέα σειρά της Rihanna σε συνεργασία με τη MAC που έχει κάνει Riri Loves MAC, νομίζω έτσι λέγεται. Και είναι ένα ματ κόκκινο που είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο μπορεί να φανεί, αλλά έχει ανάγλυφο το Riri επάνω στο κραγιόν το ίδιο. Είναι υπέροχο χρώμα, το φοράω τώρα στα χείλια μου και έχω κάνει και review στο blog μου, οπότε να πάτε και εκεί να το δείτε πιο αναλυτικά. Έχω κάνει και swatches στα χείλια μου σε φωτογραφίες για να το δείτε λίγο καλύτερα. Έπαθα σοκ όταν το είδα, δεν περίμενα ούτε για το ένα ούτε για το άλλο βασικά. Απλά είχε ακούσει που το συζητούσα με την αδερφή μου, επειδή βλέπαμε ένα βίντεο της Πασχαλίας που το έδειχνε και το συζητούσαμε. Και έτσι το άκουσε, το έψαξε και το βρήκε. Το πήρε μέσω ίντερνετ. Δεν το αγόρασε από τη Γερμανία, από τη MAC της Γερμανίας, γιατί δεν κυκλοφορεί ούτε εκεί ακόμη. Και το πήρα μέσω ίντερνετ. Δεν μου λέει από πού, πόσο κτλ. Τίποτα δεν μου λέει, οπότε δεν ξέρω. Αλλά πήγα στη MAC εκεί στη Γερμανία να ρωτήσω αν θα κυκλοφορήσει και πότε. Και μου είπαν ότι θα είναι διαθέσιμο μόνο online στη Γερμανία από 13 Ιουνίου. Τώρα για Ελλάδα δεν ξέρω καθόλου και για τα καταστήματα δεν ξέρω. Έχω διαβάσει ότι αυτή η συλλογή δεν θα βγει με τη μία, θα βγει σε κομμάτια κατά τη διάρκεια της χρονιάς και κάποια στιγμή θα βγει και στα καταστήματα, δεν θα είναι δηλαδή μόνο online κάθε φορά που θα κυκλοφορεί. Οπότε ίσως θα το δούμε και εδώ πέρα στα δικά μας καταστήματα, ελπίζω πραγματικά, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο κραγιόν. Πάτε στο blog μου να δείτε το review για να δείτε αναλυτικότερα τη γνώμη μου για το συγκεκριμένο. Στη συνέχεια παρήγγειλα από το Amazon της Γερμανίας μία παλέτα της Sleek. Είναι η iDivine Ultra Matte, η δεύτερη έκδοση, Darks. Είναι έτσι εδώ η παλέτα. Και τα χρωματάκια που έχει μέσα είναι αυτά εδώ. Είναι όλα matte και έχουν τρομερή απόδοση, φανταστική απόδοση και δεν έχω λόγια να πω πραγματικά, γιατί την παλέτα μου έχει αρέσει πάρα πολύ. Ήθελα πολύ καιρό να πάρω μια παλέτα με matte χρώματα και τη βρήκα αυτήν και εκμεταλλεύτηκα την ευκαιρία και την πήρα αμέσως. Το μόνο που δεν μου αρέσει είναι ότι έχει μια μυρωδιά κλεισούρας, δεν ξέρω γιατί. Ίσως την είχαν πολύ καιρό αποθηκευμένη, δεν ξέρω τι φταίει. Απλά αυτή η μυρωδιά με ενοχλεί λιγάκι, αλλά ελπίζω να φύγει με τον καιρό. Στη συνέχεια πήρα αυτό εδώ το σφουγγαράκι, να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω ακριβώς. Είναι έτσι.
Και είναι για να κάνεις απολέπιση στο πρόσωπό σου μαζί με το σαπουνάκι που πλένεις στο πρόσωπό σου, το τζελ καθαρισμού ή οτιδήποτε χρησιμοποιούμε. Το κάνουμε απαλές κινήσεις πάνω στο πρόσωπο με αυτό για να γίνει απολέπιση. Βέβαια είναι πολύ ελαφρύ, δεν κάνει κάτι πολύ, ας πούμε, δεν είναι δυνατό στο πρόσωπο για να δημιουργεί ερεθισμούς κτλ. Μου αρέσει αρκετά, είναι από τη μάρκα του καταστήματος, δηλαδή είναι ένα κατάστημα που λέγεται DM, τύπου Hodo Center κάπως, και έχουν και δικά τους προϊόντα και είναι από τη δικιά τους μάρκα του καταστήματος και το πήρα πολύ φθηνά, το πήρα 1,5 ευρώ νομίζω. Και πραγματικά έχει πάρα πολύ ωραία πραγματάκια, δεν χρειάζεται να είναι επώνυμης εταιρείας για να είναι ωραίο κάτι. Και ό,τι έχω πάρει από το συγκεκριμένο κατάστημα δικό του, μου έχει βγει αρκετά καλό. Επίσης, πάλι από τη μάρκα του καταστήματος, Ebelin λέγεται η μάρκα, είναι από το κατάστημα DM και η μάρκα λέγεται Ebelin, πάλι από αυτήν πήρα ένα πινελάκι, το οποίο λένε ότι είναι πινελάκι για σκιά, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, λένε ότι είναι πινελάκι για σκιά. Είναι έτσι, είναι στρόγγυλο χοντρό πινελάκι, πυκνό. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα, αλλά σκέφτομαι ότι θα το χρησιμοποιώ με κρεμώδες προϊόντα ή με σκιά σε μορφή κρέμας ή για το concealer μου, για τέτοια πράγματα. Δεν πιστεύω να το χρησιμοποιώ δηλαδή με σκιά σε μορφή σκόνης, πούδρας ας πούμε. Και ήταν και αυτό αρκετά οικονομικό, έκανε 2,5 ευρώ νομίζω, κάπου εκεί. Έχω μείνει πολύ ευχαριστημένη γενικά από τη συγκεκριμένη μάρκα, οπότε πιστεύω ότι θα μου βγει καλό και αυτό. Στη συνέχεια πήρα μία μάσκαρα της Max Factor, είναι η Clumptify by Forceless Effect, είναι αυτή εδώ. Είναι μία καινούρια μάσκαρα της Max Factor και είναι η αντίστοιχη της CoverGirl Clump Crusher νομίζω λέγεται, μία πράσινη σε ένα πράσινο, τέλος πάντων σε πράσινη συσκευασία. Το βρουτσάκι της είναι έτσι, είναι αρκετά σκληρό μπορώ να πω το βρουτσάκι της, αλλά ξεχωρίζει τις βλεφαρίδες πολύ ωραία. Εδώ στην Ελλάδα την έχω δει 19,5-18 ευρώ εκεί μέσα και εγώ την πήρα και είχε και 20% έκπτωση από το μαγαζί που την πήρα, από τη Γερμανία, και το πήρα 9,5 ευρώ, 10 ευρώ λιγότερα, δηλαδή νομίζω ότι είναι μεγάλη διαφορά. Από την Ελλάδα δεν υπήρχε περίπτωση να την πάρω, δεν υπήρχε περίπτωση να δώσω 20 ευρώ για μια μάσκαρα, αλλά αφού τη βρήκα εκεί πέρα με 9,5 ευρώ, λέω ας την πάρω για να τη δοκιμάσω, γιατί δεν θα βρω ξανά ευκαιρία τόσο καλή. Μετά πήρα ένα concealer από τη Maybelline, είναι αυτό εδώ, το Age Rewind νομίζω λέγεται. Το πήρα στην απόχρωση 03 Fair, είναι με το σφουγγαράκι αυτό μπροστά που το γυρνάς και βγάζει προϊόν. Και έχει έτσι το συγκεκριμένο που πήρα εγώ το Fair είναι πιο ροζουλί και είναι πιο πολύ για να φωτίζει το μάτι, δεν είναι τόσο πολύ για να διορθώνει τους μαύρους κύκλους. Ύστερα πήρα από την εταιρεία Catrice αυτό εδώ που είναι Prime and Fine Eyeshadow Base. Είναι primer για τις σκιές, για τα μάτια, είναι έτσι. Δεν έχει άλλα χρωματάκια, είναι μόνο αυτό, ένα κλασικό, έχει μέσα 4 ml. Η εταιρεία Catrice είναι μαζί με την Essence, δηλαδή ο όμιλος που έχει την Essence έχει και την Catrice, κάπως έτσι. Είναι αδερφάκια δηλαδή, έχουν πολύ παρόμοια προϊόντα. Είναι λίγο πιο ακριβά τα προϊόντα της Catrice από την Essence και πάλι όμως είναι αρκετά οικονομικά. Το συγκεκριμένο εγώ το πήρα 3,5 ευρώ. Δυστυχώς δεν υπάρχει στην Ελλάδα, γιατί μου αρέσει σαν εταιρεία η Catrice, έχω κάποια 2-3 άλλα προϊόντα της ακόμα και μου αρέσουν αρκετά. Το συγκεκριμένο ακόμα το εξετάζω, σαν να λέμε. Δεν είμαι ακόμα σίγουρη αν μου αρέσει ή όχι, αλλά ίσως να κάνω κάποιο review στο μέλλον για να σας πω πώς μου φαίνεται. Στη συνέχεια πήρα από την εταιρεία Manhattan ένα ρουζάκι, πήρα το 53 Nif Fresh Peach, είναι αυτό εδώ, και είναι ένα ωραίο ροδακινή χρωματάκι. Είναι από τα αγαπημένα μου πλέον, το φοράω συνέχεια και ειδικά τώρα για το καλοκαίρι πιστεύω ότι θα είναι ό,τι πρέπει. Το έχω ήδη αλλά μου τελειώνει και για να μην ξεμείνω αγόρασα κι άλλο. Και
η Manhattan είναι και αυτή η γερμανική εταιρεία. Να σας πω επίσης ότι εδώ στην Ελλάδα το συγκεκριμένο ρούζ κάνει γύρω στα 8 με 10 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Και εγώ από τη Γερμανία το πήρα μόνο 3 με 3,5, κάπου εκεί δεν θυμάμαι ακριβώς την τιμή, νομίζω 3. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι διαφορές στις τιμές είναι τεράστια. Ύστερα πήρα ένα μολυβάκι μαύρο για τα μάτια. Το ήθελα κυρίως για την εσωτερική γραμμή των ματιών, γιατί ήθελα να βρω ένα καλό μολύβι, επειδή δεν μου τελείωσε αυτό τη Avon που είχα, οπότε χρειαζόμουν ένα καινούριο. Και πήρα ένα τελείως καινούριο που δεν το είχα ξανακούσει, δεν το είχα ξαναδεί. Πήρα ένα της L'Oreal, το Superline Silk Shine. Είναι αυτό εδώ, το μολυβάκι. Και είναι στην απόχρωση 01 Seductive Black. Στη συνέχεια πήρα μία όζα από την Sally Hansen, Complete Salon Manicure λέγεται. Είναι από αυτήν εδώ τη σειρά και είναι το νούμερο 570 Right Shade Red. Δεν ξέρω πόσο φαίνεται. Δεν την έχω δοκιμάσει ακόμα στα νύχια μου. Έχω βάψει μόνο αυτό το νύχι, το οποίο είναι αποτυχημένο και εδώ δεν σας το δείχνω. Στη συνέχεια πήρα μία λακ από τη L'Oreal, την Elnet. Το συγκεκριμένο είναι έξτρα δυνατό. Το πήρα για να το έχω γιατί καλοκαίρι είναι, διακοπές θα πάμε, θα χρειαστεί. Δεν μου αρέσει να κουβαλάω μεγάλες συσκευασίες στη βαλίτσα μου, οπότε είναι ό,τι πρέπει αυτό για τις διακοπές. Ύστερα πήρα αυτό το κουτάκι, το οποίο έχει μέσα αυτές τις μικρές χαντρούλες που είναι για τα νύχια. Τις πήρα σε μαύρο χρώμα. Έκανε μόνο 3 ευρώ το συγκεκριμένο, το βρήκα από ένα μαγαζάκι το οποίο είναι τύπου 1 ευρώ όπως έχουμε εμείς εδώ. Και το πήρα για να το δοκιμάσω. Το πήρα σε μαύρο χρώμα, να σας το δείξω πώς είναι. Είναι έτσι και έχει μέσα τις χαντρούλες. Είναι πάρα πολύ μικρές και έχει και αυτό εδώ το πραγματάκι, έτσι ώστε μετά να μπορείς να τις μαζέψεις και να τις βάλεις πάλι μέσα για να μην πάνε παντού. Και μου αρέσει γιατί έχει και είναι σαν σχήμα καρδιά στο μπουκαλάκι, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, είναι σαν καρδούλα. Θα το δοκιμάσω, ελπίζω να βγει καλό. Πιο πολύ για πλάκα το πήρα αυτό, δεν ξέρω πόσο θα με βολεύει κιόλας να έχω τις χαντρούλες πάνω στον νύχι. Θα δούμε. Και το τελευταίο προϊόν που έχω εδώ πέρα είναι από το Primark. Ένα μαγαζί το οποίο υπάρχει και στην Αγγλία και το είδα από την Κωνσταντίνα, το κανάλι της λέγεται Another Makeup World. Είναι αυτή η χτενούλα εδώ, η οποία είναι για να κρεπάρουμε το μαλλί, να το ξύνουμε που λέμε. Είναι από την εταιρεία Opia και το πήρα μόνο 1,5 ευρώ, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Το είδα λοιπόν από την Κωνσταντίνα και επειδή ήξερα ότι θα πάω στη Γερμανία και στη Γερμανία έχει Primark, το είχα μέσα στο μυαλό μου και μόλις είδα το Primark μπροστά μου μπήκα αμέσως για να βρω τη χτένα και τη βρήκα και ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη γιατί έκανε και μόνο 1,5 ευρώ και χάρηκα πάρα πολύ. Και τώρα θέλω να σας δείξω κάποια πραγματάκια που αγόρασα από Ελλάδα μόλις γύρισα. Είχε στο Μασούτι 20% προσφορά στα προϊόντα της Bioten και έτσι αποφάσισα να πάρω αυτό εδώ το gel κρέμα καθαρισμού. Είναι για ξηρό ευαίσθητο δέρμα, είναι αυτό εδώ. Και είναι ένα απλό gel καθαρισμού, χωρίς παραβέρς και τα λοιπά. Είναι με κύλισμα βαμβακιού, έχει την κλασική μυρωδιά της Bioten, η οποία μυρωδιά εμένα μου θυμίζει... Είχα έναν αφρό παλιότερα που μύριζε κάπως έτσι και μου θυμίζει πάρα πολύ αυτή τη μυρωδιά. Θα το δοκιμάσω και θα σας πω τη γνώμη μου γι' αυτό, γιατί πρώτη φορά το παίρνω. Επίσης από το Μασούτι είχε μία προσφορά στα προϊόντα της Diadermine 50% και έτσι αποφάσισα να πάρω την BB Cream της Diadermine. Πήρα το Light, το πιο ανοιχτό, για να το δοκιμάσω. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Αν θέλετε, πείτε μου κάτω στα σχόλια για να κάνω ένα βιντεάκι first impression, για να το βάλω πρώτη φορά πάνω στο πρόσωπό μου, μπροστά στην κάμερα, και να σας πω κατευθείαν την άποψή μου γι' αυτό, πώς μου φαίνεται μόλις το απλώσω.
Αν θέλετε πείτε το μου κάτω στα σχόλια για να κάνω ένα τέτοιο βιντεάκι, να μην τη δοκιμάσω πριν το κάνω το βίντεο. Σε αυτό εδώ το σημείο ολοκληρώνεται το haul μου. Αυτά είναι όλα τα πραγματάκια που αγόρασα το ταξίδι μου στη Γερμανία και 2-3 πραγματάκια που αγόρασα μόλις γύρισα. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι, να σας πω ότι όπως σας υποσχέθηκα θα κάνω βίντεο review για τα προϊόντα της Essence τα οποία έχω πάρει. Απλά δεν το έχω κάνει ακόμα γιατί ήξερα ότι θα πάρω και άλλα πραγματάκια από τη Γερμανία. Θα είναι αρκετά τα προϊόντα, οπότε ίσως να χωριστούν και σε 2 βίντεο, θα δω ανάλογα πώς θα βγει το βίντεο. Θα έρθει σύντομα όμως το βιντεάκι και επίσης έχω και φωτογραφίες και τα λοιπά από το μαγαζί της Essence για να το δείτε κι εσείς πώς είναι στη Γερμανία, οπότε να το περιμένετε το βίντεο. Και επίσης, αν θέλετε να κάνω review για κάποια από τα προϊόντα, τα υπόλοιπα που σας έχω δείξει, θα χαρώ πάρα πολύ να το κάνω, οπότε πείτε το μου στα σχόλια. Αυτά είχα να σας πω εγώ για σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι μου. Γεια σας!